Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε like, με κάθε καινούρια εγγραφή, με κάθε σχόλιο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα μας και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω το κουτί της περιγραφής που έχει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Επίσης να υπενθυμίσω ακόμη ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άχρονα, και μπορείτε να ανατρέξετε και σε παλαιότερα βίντεο γιατί μπορεί να έχετε να πάρετε κάποιες χρήσιμες πληροφορίες και από εκεί. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. 3 μεγάλες ευλογίες έρχονται στη ζωή σου και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Σε όλες και σε όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και τώρα συνειδητοποιώ λοιπόν, ότι δεν έχω βάλει τι θα επιλέξετε. Μάλιστα, δεν πειράζει, εδώ είμαστε, εδώ τα έχουμε όλα. Ούτως ή άλλως σήμερα ήθελα να βάλω πετρούλες. Αυτούς τους ημιπολίτιμους λίθους. Οπότε μια χαρά εδώ είμαστε, δεν θα χρησιμοποιήσω τις ίδιες κάρτες και για τα 3 ανοίγματα, οπότε τις χρειάζομαι όλες εκεί στην άκρη. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστος, ροζ χαλαζίας. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη μαύρη τουρμαλίνη που είναι ένας ημιπολίτιμος λίθος ο οποίος προστατεύει από την αρνητική ενέργεια. Και το χρειαζόμαστε πάρα πολύ αυτό γιατί στην εποχή μας δεν ξέρω τι συμβαίνει. Γιατί υπάρχει τόσο θυμός, γιατί υπάρχει τόση κακία. Δηλαδή αυτό που γίνεται στο TikTok είναι απίστευτο, είναι απαράδεκτο. Το τι γράφουν στις αναρτήσεις των ανθρώπων ανατριχιάζει ολόκληρος. Πολλά προβλήματα έχει ο κόσμος και τα ξεσπάει εκεί που δεν φταίει κανείς. Πάμε να δούμε όμως τα δικά σας εδώ, τα υπέροχα, τις 3 μεγάλες ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας. Πρώτη ευλογία, δεύτερη και τρίτη, με μεγάλη αρκάνα μόνο παιδιά, έτσι. Γιατί η μεγάλη αρκάνα είναι και ακριβώς αυτό αν θέλετε, δηλαδή είναι γεγονότα της ζωής μας ή στάδια εξελικτικά, τα οποία δεν τα ορίζουμε εμείς πάντα, έτσι. Τις περισσότερες φορές μπορεί να μας έρθουν χωρίς να τα περιμένουμε. Οπότε ακριβώς γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιώ για τις 3 ευλογίες μεγάλη αρκάνα. Πάμε να ανοίξουμε και οι υπόλοιπες καρτούλες. Θα δείτε εδώ τι ωραία σήμερα που θα τα πούμε όλα. Να δούμε την κάρτα βάσης θέλω, που είναι δική σας καρτούλα. Και έχουμε την αρχιέρεια. Εδώ θέλω την προσοχή σας.
Δεν φαίνεται. Εντάξει, τώρα φαίνεται. Λοιπόν, θέλω την προσοχή σας αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί η αρχιέρεια μιλά για μυστικά, για μυστήρια της καθημερινής ζωής, του πνεύματος. Δηλαδή, δεν αποκλείω κάποιοι να έχετε πνευματικές αναζητήσεις και προβληματισμούς. Όμως, σε κάθε περίπτωση πρέπει να... Αν νιώθετε ότι μια κατάσταση είναι κάπως περίεργη, δεν είναι ξεκάθαρη, να κάνετε ένα βήμα πίσω και να περιμένετε εξελίξεις. Γιατί η αρχιέρεια υπόσχεται αποκαλύψεις, έτσι. Οπότε, εμπιστεύεστε απόλυτα όλες τις ψυχικές σας ικανότητες. Είναι μια κάρτα που το τονίζει πάρα πολύ αυτό, αναφορικά με τις ψυχικές ικανότητες, ένστικτο, διαίσθηση, όνειρα, περίεργες συμπτώσεις. Όλα αυτά τα παρατηρείτε στο 100% γιατί είναι σημάδια που σας στέλνει ο Θεός, το σύμπαν, όπου πιστεύει ο καθένας σας, ο ανώτερος εαυτός σας, κάποιος φύλακας από ψηλά. Λοιπόν, και τα παρατηρείτε και μένετε παρατηρητές, γιατί θα υπάρξουν εξελίξεις. Και φυσικά επειδή είναι κάρτα βάσης, πιστεύω ότι εσείς είστε που επιθυμείτε πάρα πολύ να ξεκαθαρίσει μια κατάσταση, κάτι να μάθετε. Μια κάρτα που φέρνει σοφία, πολύ έντονη θηλυκή ενέργεια, που όλοι μας έχουμε, άντρες, γυναίκες, έχουμε θηλυκή και αρσενική ενέργεια. Και αναλόγως στην περίσταση χρησιμοποιούμε τη μία από τις δύο. Λοιπόν, για πάμε τώρα να ανοίξουμε μία καρτούλα επίσης που θα μας πει τη γενική ενέργεια. Τι γίνεται εδώ? 4 σπαθί. Δεν είναι όμως, μπερδεύτηκα, δεν είναι αρνητική κάρτα το 4 σπαθί. Είναι μία κάρτα παύσης και ανάπαυσης. Μπερδεύτηκα προς στιγμή, νόμιζα ότι είναι το 8. Δεν είναι το 8, είμαστε ok. Λοιπόν, μπορεί να νιώθετε την ανάγκη να ξεκουραστείτε. Μπορεί να νιώθετε πάρα πολύ κουρασμένοι και κυρίως ψυχικά κουρασμένες και κουρασμένοι. Και να θέλετε κάπως να αποσυρθείτε. Αν θέλετε, σε αυτό το κομμάτι υπάρχει συντονισμός ανάμεσα στην κάρτα βάσης και στις γενικές ενέργειες, γιατί και η αρχιέρεια είναι μια παθητική κάρτα, δεν έχει δράση. Μπορεί κάποια από εσάς να αντιμετωπίζετε και κάποιο θέμα υγείας, να ξέρετε ότι είναι μια κάρτα πολύ καλής ανάρρωσης. Και αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, σας το εύχομαι ολόψυχα. Ούτως ή άλλως είναι και μια εποχή που οι ιώσεις δίνουν και παίρνουν. Λοιπόν, αλλά όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά αν νιώθετε κουρασμένοι. Εάν θέλετε λίγο να πάρετε το χρόνο σας να ξεκουραστείτε, εννοείται το κάνετε. Πάμε να περάσουμε τώρα να δούμε τις ευλογίες σας και τις περαιτέρω διευκρινήσεις για την κάθε ευλογία. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε. Λοιπόν, πρώτη ευλογία εδώ. Ναι, είναι μεγάλη ευλογία ρε παιδιά αυτή η δύναμη. Δύναμη, πολύ ωραία, ξεκινάμε. Μεγάλη αρκάνα έτσι κι αλλιώς. Και είναι η πρώτη μεγάλη ευλογία που έρχεται στη ζωή σας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Απλή αναφορά κάνω. Τι φέρνει στη ζωή σας η δύναμη? Η δύναμη είναι καταρχάς μια εσωτερική κάρτα, δεν έχει δράση. Γιατί αναφέρεται στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής και το πόσα πολλά πράγματα μπορούμε να πετύχουμε αν έχουμε υπομονή και επιμονή, καθώς επίσης είναι η αναγνώριση και η αποδοχή των φόβων μας, των παθών μας, πάθη, λάθη, όλα αυτά να τα αναγνωρίσετε, να τα αποδεχτείτε, ότι ναι, φοβάμαι αυτό, εκείνο, το άλλο. Έχω αυτό και το άλλο και το παράλληλο πάθος. Έχω κάνει αυτά τα λάθη. Ανθρώπινο, απολύτως. Αλλά
παίρνω τη μεγάλη απόφαση να ορίζω εγώ τη ζωή μου. Να μην αφήνω το πάθος μου ή το υπερβολικό συναίσθημα ή το φόβο μου να κυριαρχεί και να καθορίζει τη ζωή μου. Αυτή λοιπόν πραγματικά είναι μια πολύ μεγάλη ευλογία και πάμε να δούμε σε ποιον τομέα της ζωής σας. Wow! Είμαι κατενθουσιασμένη. Ο τρελός, παιδιά. Κάτι καινούριο λοιπόν έρχεται στη ζωή σας. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Το οποίο έτσι θα σας φέρει δύναμη. Θα νιώσετε μεγάλη ανάταση. Πάρα πολύ ωραία θα νιώσετε, πραγματικά. Δεν μας τον καθορίζει τον τομέα, έτσι. Αν αφορά σχέσεις ή αν αφορά εργασία ή οικονομικά ή υγεία ή προσωπική ανάπτυξη. Ο τρελός μπορεί να είναι για τα πάντα. Μπορεί να είναι μια καινούρια επιλογή που θα κάνετε εσείς στη ζωή σας. Μπορεί να είναι μια πρόταση που θα σας γίνει. Μια ερωτική γνωριμία, μια επαγγελματική. Είναι σε όλα μέσα. Και αυτό είναι καλύτερο. Εγώ σας εύχομαι στα πάντα στη ζωή σας να είστε δυνατοί και δυνατές. Λοιπόν, για να δούμε τη δεύτερη. Κόσμος. Λοιπόν, εντάξει. Χαίρομαι, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο, σαν να είναι για μένα το άνοιγμα. Ο κόσμος, μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Σας υπόσχεται εδώ ότι για οτιδήποτε έχετε εργαστεί πάρα πολύ σκληρά και το έχετε παλέψει έτσι με αγάπη, με υπομονή και επιμονή, θα ολοκληρωθεί, παιδιά, είναι η στιγμή που θα δείτε τα θετικά αποτελέσματα. Καταπληκτικό. Για να δούμε αν έχουμε μάλιστα. Εδώ έχουμε το παλάτι των πεντακτίνων. Άρα λοιπόν έχουμε μία αναφορά στο ότι πρόκειται για κάτι σταθερό στη ζωή σας. Κάτι που θα έχει θεμέλια. Δεν είναι κάτι πρόσκαιρο αυτό το οποίο θα ολοκληρωθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Εξαιρετικό, παιδιά. Πάρα πολύ μ' αρέσει το άνοιγμά σας. Και επίσης δεν υπάρχει περιορισμός. Αυτό είναι εξαιρετικό, το ότι δεν υπάρχει περιορισμός. Είναι για τα πάντα όλα. Πάμε να δούμε και την τρίτη ευλογία. Μάλιστα, λοιπόν, κοιτάξτε. Εγώ δεν διαβάζω ποτέ αντεστραμμένες κάρτες. Και ο λόγος είναι ότι κάθε κάρτα στην Ταρό έχει θετικές και αρνητικές ερμηνείες. Οπότε για μένα δεν έχει νόημα να μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Είμαι και λίγο εξαναγκαστική και τα θέλω όλα να είναι στη σειρά. Οκ. Λοιπόν, τώρα όμως νομίζω ότι αυτό είναι ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα, παιδιά. Και κρατώ την κάρτα ως έχει. Είναι ο πύργος ανάποδα. Που σημαίνει τι? Που σημαίνει ότι η τρίτη ευλογία στη ζωή σας είναι να προλάβετε μία καταστροφή. Εντός ή εκτός εισαγωγικών, έτσι. Μπορεί να είναι να είστε σε μία σχέση, ας πούμε, η οποία δεν πάει πολύ καλά. Τσουλάει δεν τσουλάει. Σας δίνεται η ευκαιρία να επικοινωνήσετε με τον άλλον άνθρωπο, με τον σύντροφό σας, με τη σύντροφό σας, να πείτε την αλήθεια σας, γιατί ο πύργος όταν γκρεμίζεται αποκαλύπτει αλήθειες. Και αυτό είναι το θετικό του σημείο, ότι αποκαλύπτει αλήθειες και ότι πλέον δεν υπάρχουν παρανοήσεις, δεν υπάρχουν μυστικά και τίποτε. Είναι όλα στο φως. Άρα λοιπόν εδώ σας δίνεται η ευκαιρία να επικοινωνήσετε με αλήθεια στα αισθηματικά σας, στα οικογενειακά σας, στα επαγγελματικά σας, σε οποιονδήποτε τομέα εσείς νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Μέσα σας μπορεί να σας προειδοποιεί ότι κάτι θα γίνει. Εδώ σας δίνεται λοιπόν η ευκαιρία να μπορέσετε αυτό το κάτι να το προλάβετε. Καταπληκτικό. Λοιπόν, και εδώ έχουμε το 6 κούπα.
Λοιπόν, οκ. Παιδιά, είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Που φυσικά εννοείται ότι δεν αφορά όλους σας. Γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα. Όμως, σε κάθε περίπτωση, εσείς που επιθυμείτε κάτι τέτοιο, το βλέπω πάρα πολύ πιθανό, μια και έχουμε, όπως είπαμε εδώ, έχουμε τον πύργο αντεστραμμένο και είναι αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, μπορεί να είστε πολύ στα μαχαίρια με το σύντροφο ή τη σύντροφό σας και να επικοινωνήσετε την αλήθεια σας και όντως όλα να πάνε πάρα πολύ καλά και να διορθωθούν όλα τα θέματα. Έχετε ένα πολύ πολύ ωραίο άνοιγμα. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Πραγματικά έχετε να περιμένετε ευλογίες στη ζωή σας, καινούρια ξεκινήματα, σταθεροποίηση, αποτελέσματα για κάτι που έχετε καιρό αγωνιστεί. Αποκαλύψεις έχουμε, έτσι, αποκαλύψεις, πολύ σημαντικό και βέβαια πάνω απ' όλα φροντίζετε και προσέχετε τον εαυτό σας. Αν θέλετε να ξεκουραστείτε, αν νιώθετε κατάκοπες και κατάκοποι, να το κάνετε. Δώστε μια μέρα. Σήμερα Κυριακή είναι, Δώστε μια μέρα στον εαυτό σας. Μην κάνετε τίποτα. Καθίστε να κοιμηθείτε. Να κοιτάτε το ταβάνι. Ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Δύναμη λοιπόν, η πρώτη ευλογία που έρχεται στη ζωή σας. Και μπορεί όντως έτσι να ξυπνήσετε αύριο το πρωί ή κατά τη διάρκεια της ημέρας, έτσι μπορεί να γυρίσουν όλα μέσα σας και ξαφνικά να συνειδητοποιήσετε ότι εσείς είστε που μπορείτε να κρατήσετε και πρέπει να κρατήσετε το τιμόνι της ζωής σας και να οδηγηθείτε σε ένα καινούριο ξεκίνημα. Ο κόσμος έρχεται να σας φέρει την ολοκλήρωση σε κάτι το οποίο πραγματικά θα είναι πάρα πολύ σταθερό στη ζωή σας. Τι να σας πω, μπορεί να αποκτήσετε ένα σπίτι, μπορεί να σας προτείνουν μία θέση εργασίας η οποία να είναι πραγματικά να σας δίνει αυτά τα στοιχεία της σταθερότητας, της ασφάλειας και της σιγουριάς που δίνουν τα πεντάκτηνα και είμαστε και στο παλάτι των πεντακτήνων. Πια τι άλλο να θέλετε. Και εδώ έτσι θεωρώ ότι προφανώς ο κόσμος, ο πύργος αναφέρεται σε μία σχέση της ζωής σας η οποία δεν πάει πολύ καλά. Έχετε όμως το περιθώριο να τη διορθώσετε και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τον αμέθιστο, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τις ευλογίες που έρχονται στη δική σου τη ζωή. Μάλιστα, είδατε η κάρτα πετάχτηκε μόνη της, την κρατάμε λοιπόν. Και όχι, την κρατάμε μεν, εννοείται ότι θα σας την αναλύσω, αλλά δεν την κρατάμε ως μία από τις τρεις κάρτες που θα ανοίξω που εκπροσωπούν τις τρεις ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας. Εντάξει. Λοιπόν, η εγκράτεια, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, στην ανώτερη μορφή του όμως, εδώ δεν υπάρχει ίχνος επιπολαιότητας ή παρορμητισμού. Όλα γίνονται με πολύ έτσι κατεβασμένες ενέργειες, γιατί η εγκράτεια θέλει ισορροπίες, θέλει αρμονίες, αρμονικές σχέσεις. Και ακριβώς αυτή είναι και η συμβουλή της, ότι καλό είναι στις ανθρώπινες σχέσεις να μην τραβάτε τα άκρα, να βρίσκετε τη χρυσή τομή και να κάνετε και κάποιους συμβιβασμούς. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, that's life, αυτή είναι η ζωή.
Ακόμη μιλά για πολύ ωραίες συνεργασίες, παιδιά, έτσι. Στα επαγγελματικά, λοιπόν, μπορεί να μιλά για μία έτσι, πολύ ωραία πρόταση συνεργασίας που μπορεί να σας κάνουν και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, οκ, το πήραμε το πρώτο μήνυμα, πάμε τώρα. Πρώτη ευλογία, δεύτερη και τρίτη. Κάρτα βάσης θέλουμε οπωσδήποτε. Μάλιστα, αυτοκράτορας, εδώ είστε. Εδώ είστε, σούπερ κάρτα έχετε ρε παιδιά. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Πέρα όμως από το ζώδιο του Κρυού, έχουμε μία κάρτα η οποία πραγματικά έχει τεράστια δύναμη και μπορεί να σας φέρει και μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στη ζωή σας, σε όποιον τομέα αφορά τον καθέναν σας. Ο αυτοκράτορας βάζει μπροστά τη λογική του, έχει αυτοπεποίθηση, ξέρει ποιος είναι, ξέρει τι μπορεί να πετύχει και δεν έχει ποτέ, δεν σκέφτεται «Α, δεν θα το πετύχω». Όχι, δεν έχει τέτοιο αυτοκράτορας. Ο αυτοκράτορας πηγαίνει μπροστά και διεκδικεί αυτά που θέλει και αυτά που του ανήκουν. Και αυτή είναι και η συμβουλή του. Να βάζετε τη λογική σας μπροστά και να διεκδικείτε, να πιστεύετε στον εαυτό σας, να πιστεύετε ότι μπορείτε να τα καταφέρετε. Και βέβαια θέλω να σας πω το εξής, ότι ασχέτως με το τι θα δούμε στο άνοιγμα, μια και αυτή είναι η κάρτα βάση σας, να ξέρετε ότι ακόμα κι αν παρουσιαστεί μπροστά σας μία δυσκολία, μία πρόκληση, ένα εμπόδιο, ένα πρόβλημα, ό,τι κι αν είναι, θα λυθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και θα έχετε εσείς επιτυχία. Το οποίο μπορεί να περιλαμβάνει τα πάντα, από θέματα υγείας, επαγγελματικά, τα πάντα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μία γενική ενέργεια, σελήνη, εντυπωσιακότατο, εξακολουθούμε να ανοίγουμε μεγάλη αρκάνα. Εδώ λοιπόν έχουμε τη σελήνη, φαίνεται. Σελήνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Εδώ είναι η κάρτα που δείχνει ότι μπορεί να αιωρείται ένας φόβος στη ζωή σας. Να έχετε κάποια θέματα τα οποία φοβάστε να τα διαχειριστείτε και να τα σπρώχνετε όλο πίσω-πίσω. Το καταλαβαίνω, είναι απολύτως ανθρώπινο, φυσικά μου έχει συμβεί και εμένα, αλλήμονο. Όμως να ξέρετε ότι αν το αποφασίσετε και τα διαχειριστείτε και τα αντιμετωπίσετε, θα νιώσετε πολύ μεγάλη απελευθέρωση, πραγματικά. Ένα αυτό. Δεύτερον, να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί τι σας λένε, ποιον πιστεύετε, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται συγκεκριμένη κάρτα, καθώς επίσης να εμπιστεύεστε απόλυτα το ένστικτό σας. Γιατί είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με τις ψυχικές μας ικανότητες. Πάμε λοιπόν να πάρουμε και 3 καρτούλες διευκρινιστικές για τις 3 ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας. Και για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη ευλογία εδώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι απίστευτο. Μα απίστευτο όμως. Είναι η πρώτη φορά που μου συμβαίνει. Είναι ο διάβολος ανάποδα. Λοιπόν. Και όπως είπα και στο προηγούμενο άνοιγμα, γιατί συνέβη κάτι αντίστοιχο
με μια πολύ έτσι, αρκετά αρνητική κάρτα με τον πύργο και είπα το εξής, ότι εγώ δεν διαβάζω αντεστραμμένες κάρτες. Γιατί όλες οι κάρτες, εκτός από την κάρτα του διαβόλου, παιδιά, πραγματικά όμως, έτσι. Λοιπόν, εκτός από αυτή την κάρτα, όλες οι υπόλοιπες έχουν θετικές και αρνητικές ερμηνείες, όπως είναι όρθιες, κανονικά. Οπότε δεν βρίσκω το λόγο. Όμως, σήμερα επειδή κάνουμε το συγκεκριμένο άνοιγμα, το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, κρατώ και τις αντεστραμμένες κάρτες. Ο διάβολος λοιπόν, δεν θυμάμαι αν είπα αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρού, είναι η κάρτα που μιλά για την υπερβολή στα πάντα, μιλά για αιμονές και για εθισμούς. Καθώς επίσης είναι και μια πολύ πολύ ηλιστική κάρτα, η οποία έτσι δεν υπάρχει ισορροπία δηλαδή μεταξύ ύλης και πνεύματος, και τα συναισθήματα που εγείρει αυτή η κατάσταση, αναφορικά με τον εγκλωβισμό κλπ, φυσικά είναι πολύ αρνητικά. Είναι φόβος, είναι θυμός. Άλλωστε ο θυμός αυτό είναι, παιδιά. Είναι ο φόβος και κάποιοι άνθρωποι αντιδρούν έτσι με θυμό. Έτσι εκδηλώνουν το φόβο τους, την ανασφάλειά τους. Λοιπόν, εδώ όμως είναι αντεστραμμένος. Σούπερ. Λοιπόν, τέλεια. Άρα, θεωρώ ότι η πρώτη ευλογία που θα έρθει στη ζωή σας είναι να αποκοπείτε από μία κατάσταση που σας κρατάει εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένους. Και αυτό πραγματικά, παιδιά, είναι τεράστια ευλογία στη ζωή μας. Τεράστια ευλογία. Για να δούμε διευκρίνηση. Ουάου! Άσος κούπα! Τι λες τώρα? Παιδιά, τα καλύτερα έρχονται στη ζωή σας πραγματικά όμως. Θεωρώ λοιπόν ότι αφού έχουμε και τομέα εδώ, γιατί αυτό κάνουν οι διευκρινιστικές καρτούλες που έχω, αφορά τα αισθηματικά σας. Μπορεί για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα να έχετε παραμείνει εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένοι σε μια πολύ αρνητική αισθηματική ιστορία, δεν έληξε καλά, ταλαιπωρηθήκατε και εκεί είναι που πεισμώνουμε κιόλας και μένουμε εκεί, έτσι, και δεν φεύγουμε με τίποτα. Λοιπόν, το θέμα είναι όμως ότι θα καταφέρετε σε κάθε περίπτωση να απεγκλωβιστείτε από αυτήν την κατάσταση και έρχεται κάτι καινούριο στον ερωτικό σας τομέα. Σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε. Και έχει και πολύ ωραίες ενέργειες, γιατί έχουμε τον Άσο Κούπα, έτσι. Συναίσθημα και καινούριο, κάτι καινούριο. Σούπερ, ξεκινήσαμε. Δεύτερη ευλογία, τρελός. Από το καλό στο καλύτερο. Τα καινούρια ξεκινήματα δεν τα αποφεύγετε με τίποτα. Είναι η δεύτερη ευκαιρία, κάτι καινούριο ξεκινάει στη ζωή σας. Για να δούμε με τι έχει να κάνει. Παιδιά, μου φαίνεται ότι είναι με επαγγελματικά εδώ. Λοιπόν, ένα καινούριο ξεκίνημα στα επαγγελματικά σας, το οποίο θα έρθει μέσα από ανταγωνισμό όμως. Ανταγωνισμό δεν εννοώ ότι θα πλακωθείτε στο ξύλο, μπορεί να δώσετε 10 άνθρωποι, 20 άνθρωποι συνέντευξη, έτσι. Εδώ με τον τρελό φαίνεται ότι εσείς θα κερδίσετε και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Τι καταπληκτικό άνοιγμα που έχετε εδώ, φύγετε από αυτή την ενέργεια. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να φοβάστε. Πάμε να δούμε και την τρίτη σας ευλογία. Έχουμε εδώ τους εραστές της Μεγάλης Αρκάνας. Λοιπόν, θα ανοίξω και τη διευκρινιστική καρτούλα, 8 μπαστούνι. Μάλιστα, λοιπόν, η τρίτη ευλογία που έρχεται στη ζωή σας και είναι εξίσου σημαντική, σημαντικότατη για τη ζωή σας, είναι η εξής. Θα βρεθείτε ή μπορεί να έχετε βρεθεί σε ένα δίλημμα, πολύ μεγάλο δίλημμα. Ένα ηθικό δίλημμα στη ζωή σας, το οποίο να σας προβληματίζει, να σας δυσκολεύει, να είναι εκεί κυρίαρχο. Τώρα, όμως, και να έχει λιμνάσει αυτή η κατάσταση, έτσι, δηλαδή να είστε μεν μπροστά σε αυτό το δίλημμα, αλλά να μην την παίρνετε αυτή την απόφαση που πρέπει να πάρετε. Γιατί είναι σαν να έχουν ανοιχτεί μπροστά σας δύο δρόμοι
και δεν μπορείτε να τους ακολουθήσετε και τους δύο, δεν γίνεται εκ των πραγμάτων. Οπότε, ίσως να έχετε προτιμήσει να μείνετε εκεί στάσιμες. Αυτό όλο αλλάζει. Περνάτε πολύ δυναμικά μπροστά, παίρνετε αποφάσεις, φεύγετε από στάσιμες καταστάσεις και στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος οι οποίες σας τραβούν πίσω. Μπορεί αυτό να σας εμφανιστεί σαν μια καταπληκτική ιδέα. Μπορεί να είναι μια καινούρια γνωριμία στη ζωή σας. Μπορεί οτιδήποτε, παιδιά, γιατί εδώ η κάρτα αναφέρεται, επειδή είναι η μοναδική κάρτα στην ταρό που έχει χρόνους, ας το πούμε έτσι. Είναι η κάρτα ταχύτητα, παιδιά. Είναι το γρήγορο, είναι το αναπάντεχο. Γι' αυτό το λόγο έχει συνδεθεί με τις σύγχρονες επικοινωνίες και με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Αλλά και στα επαγγελματικά είναι εξίσου δυναμική κάρτα. Οπότε δεν το περιορίζω αν είναι επαγγελματικό ή αν είναι αισθηματικό. Το σημαντικό είναι ότι ξεμπλοκάρετε, παιδιά, εσείς έχετε πολύ, δηλαδή πραγματικά ξεμπλοκάρουν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σας. Με τις ευλογίες που έρχονται, είναι καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Σας το είπα, εδώ, σας το είπα με τον αυτοκράτορα, χωρίς να έχω δει τίποτα. Είστε νικητές, πιστέψτε το, και κάθε τομέα στη ζωή σας έχει σημαντικές και υπέροχες εξελίξεις. Φύγετε από αυτή την ενέργεια, κρατήστε μόνο τα ψυχικά χαρίσματα, το ένστικτο, αυτά, τίποτε άλλο δεν κρατάτε. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Η κάρτα, η πρώτη ευλογία που έρχεται στη ζωή σας είναι ότι απαγκιστρώνεστε, απελευθερώνεστε από μία εγκλωβιστική κατάσταση και κάνετε μία καινούρια ερωτική γνωριμία. Στα επαγγελματικά σας έρχεται ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο είναι πολύ πιθανόν να γίνει μετά από ανταγωνισμό, παύλα συναγωνισμό, δηλαδή δεν θα είστε οι μόνες ή οι μόνοι που διεκδικείτε αυτή τη θέση, έτσι αυτό σημαίνει, και ένα μεγάλο δίλημμα και πιθανότατα και μια παύση που έχετε κάνει στη ζωή σας, ξεμπλοκάρει και φεύγετε μπροστά πολύ δυναμικά. Αυτά τα υπέροχα και για σας και χαίρομαι, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ χαίρομαι και σας εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ το ροζ χαλαζία, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τις ευλογίες, τις 3 ευλογίες που έρχονται στη ζωή σου. Μάλιστα, και εδώ ζωηρές καρτούλες, ένα πρώτο εξαιρετικό μήνυμα, παιδιά, εδώ έχουμε με την κάρτα του κόσμου. Να θυμάστε ότι κάτι το οποίο θέλετε πάρα πολύ, ό,τι αφορά τον καθέναν σας, είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, δεν γίνεται διαφορετικά, θα καταφέρετε να το πετύχετε. Και δεν είναι κάτι που θα σας πέσει από το ταβάνι, ούτε θα σας χτυπήσει κάποιος την πόρτα και θα σας πει πάρε τα δώρα σου. Είναι κάτι για το οποίο έχετε δώσει τον καλύτερο εαυτό σας και έρχεται η στιγμή της ανταμοιβής. Πάρα πολύ ωραίο μήνυμα. Ξεκινήσαμε σούπερ. Πρώτη ευλογία, δεύτερη και τρίτη. Ωραιότατα.
Για να δούμε κάρτα βάσης δική σας. 5 κούπα, γιατί βρε παιδιά μου εδώ. Γιατί μου είστε έτσι στεναχωρημένες, θλιμμένες, θλιμμένοι, απογοητευμένοι. Λοιπόν, τι μας λέει αυτή η καρτούλα εδώ. Μας μιλά για απώλεια και κυρίως για συναισθηματική απώλεια, γιατί είμαστε στις κούπες. Και δεν αναφέρεται έξω και μακριά σε φυσική απώλεια, εννοούμε απώλεια, χωρισμός. Που εσείς δεν μπορείτε να το ξεπεράσετε αυτό το χωρισμό. Πάρα πολύ σας μένει εκεί και σας το έχετε συνέχεια μπροστά σας. Συνέχεια. Δεν μπορείτε να φύγετε από εκεί. Στεναχωριέστε, σκέφτεστε τι έχει γίνει, πώς έχει γίνει. Μπορεί να έχετε μετανιώσει και για κάποια πράγματα που έχετε κάνει, που έχετε πει. Αλλά δεν κάνετε και κάτι. Παραμένετε σε αυτήν την ενέργεια. Η συμβουλή της κάρτας είναι η εξής. Αν πιστεύετε ότι μπορείτε πραγματικά να αναστρέψετε την κατάσταση, τότε κάντε την προσπάθειά σας. Εάν όμως δεν μπορείτε να την αναστρέψετε, θα πρέπει να αποδεχτείτε το γεγονός και να συνεχίσετε, παιδιά. Είναι η ροή της ζωής εδώ. Χωρίς το πάνω δεν υπάρχει το κάτω και χωρίς το κάτω φυσικά δεν υπάρχει το πάνω. Και η ζωή μας βέβαια δεν τελειώνει με έναν χωρισμό, αλλήμονο. Για να δούμε τις γενικές ενέργειες, μάλιστα. Πολύ συντονισμός εδώ, 9 σπαθί. Οκ, στο ίδιο δεν είναι τίποτα τραγικό ούτε δραματικό. Το 9 σπαθί είναι μια πολύ καθημερινή ενέργεια. Δείχνει τις άγρυπνες νύχτες. Αυτές τις νύχτες οι οποίες δεν μπορούμε να ηρεμήσουμε, σκεφτόμαστε, υπεραναλύουμε καταστάσεις, νιώθουμε κάποιες φορές μπορεί και απόγνωση. Δεν ωφελεί όμως, καταρχάς να ξέρετε ότι η κατάσταση δεν είναι τόσο δύσκολη όσο εσείς μπορεί να φαντάζεστε. Γιατί βεβαίως οι σκέψεις από κάποια στιγμή και έπειτα διωγγώνονται και γίνονται τέρατα μες στο μυαλό μας, έτσι, κλασικά. Και δεν σας ωφελεί καθόλου αυτή η υπερανάλυση. Όπως είπα και για το 5 κούπα, αν πιστεύετε ότι μπορείτε να κάνετε κάτι, να αλλάξετε ό,τι έχει γίνει, τότε να το κάνετε. Διαφορετικά δεν έχει νόημα να μένετε σε αυτή την ενέργεια, γιατί εξαντλείστε σωματικά και ψυχικά. Ακόμη θέλω να βάλω άλλη μία παράμετρο εδώ και να πω μήπως για κάποιες και για κάποιους από εσάς αυτή η ιστορία, η όποια που περισσότερο αισθηματικό μου κάνει, είχε αυτή την κατάληξη, την αρνητική, γιατί ανακατεύτηκαν κάποια τρίτα πρόσωπα. Όχι με την έννοια του τριγώνου, αλλά με την έννοια του κουτσομπολιού, που είτε μπορεί να μην ήταν ηθελημένο να γίνει ανάμεσά σας, να χαλάσει η σχέση σας, ας πούμε. Αλλά αυτό ήταν το αποτέλεσμα, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Για να δούμε τις ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας και εύχομαι, πραγματικά εύχομαι να φύγετε από αυτές τις ενέργειες. Πρώτη ευλογία, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Αρχιερέας. Υπακοή, παιδιά, υπακοή και όρια. Εδώ έχουμε, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Εάν κάποια από εσάς ενδιαφέρεστε για σπουδές ή περιμένετε αποτελέσματα ή περιμένετε να σας πάρουν σε ένα μεταπτυχιακό, έτσι οτιδήποτε, να ξέρετε ότι θα πάτε άριστα. Θα σας πάρουν στο μεταπτυχιακό ή θα κάνετε διδακτορικό ή οτιδήποτε αφορά τον τομέα της γνώσης, των σπουδών, της διδασκαλίας κλπ. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι αφορά τα μυστήρια της Εκκλησίας και το τρίτο αφορά την υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Και όταν εμφανίζεται ο αυτοκράτορας, αυτό είναι απαράβατο, παιδιά. Δηλαδή, ακόμα κι αν εσείς αντιστέκεστε, στο τέλος θα αναγκαστείτε να υποχωρήσετε. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία.
Εδώ έχουμε το παλάτι των πεντακτίνων. Μαζί με τον αρχιερέα, που είναι και αυτός ανήκει στο στοιχείο της γης, κάτι θεμελιώνεται, η πρώτη ευλογία που έρχεται στη ζωή σας, είναι κάτι καινούριο το οποίο θέλετε να ξεκινήσετε και θεμελιώνεται, παιδιά. Το οποίο είναι καταπληκτικό. Τι να σας πω, για κάποιες και για κάποιους δεν αποκλείω ούτε μία πρόταση γάμου, έτσι. Ούτε αυτό δεν αποκλείω. Ό,τι κι αν είναι, έχει σταθερότητα, έχει θεμέλια. Πάρα πολύ σημαντική ενέργεια αυτή εδώ με το παλάτι των πεντακτίνων. Αργές εξελίξεις, έτσι, μην περιμένετε ότι από τη μια μέρα στην άλλη θα ολοκληρωθούν όλα και όχι. Χρειάζεται χρόνο, σίγουρο. Από εκεί και πέρα όμως είναι μια εξέλιξη που πιστεύω ότι και εσείς οι ίδιοι δεν θα την περιμένετε, κρίνοντας από αυτές εδώ τις πρώτες ενέργειες. Πάμε να περάσουμε στη δεύτερη ευλογία. Σας το λέω εγώ, δεν με πιστεύετε, όλα θα αλλάξουν, παιδιά. Γυρίζει ο τροχός για εσάς. Γυρίζει ο τροχός και όσες και όσοι πραγματικά είστε έτσι, αυτή τη στιγμή, να ξέρετε ότι θα ανέβετε πάνω. Μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, ο τροχός της τύχης, πολλές φορές μπορεί να αργεί να γυρίσει, γιατί χρειάζεται να περάσουν τα πάντα ορισμένα στάδια. Όμως θα γυρίσει ο τροχός. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Για να δούμε σε ποιον τομέα. Εδώ έχουμε το 7 κούπα, το οποίο δεν μας καθορίζει, παιδιά, τομέα. Είναι οι πολλαπλές σκέψεις, οι πολλαπλές επιλογές, είναι οι ονειροπολίσεις. Δεν έχω και πάρα πολύ καλή επαφή με την πραγματικότητα, γιατί επειδή μπορεί να βιώνω μια δύσκολη κατάσταση, προκειμένου να μπορέσω να ανταπεξέλθω, δημιουργώ μες στο μυαλό μου πιο όμορφες καταστάσεις. Εδώ λοιπόν θεωρώ ότι είτε ένας προβληματισμός σας, είτε κάτι και με τα αισθηματικά, δεν αποκλείω ούτε αυτό, ότι γυρίζει ο τροχός, θα γίνει δηλαδή, θα συμβεί ένα γεγονός το οποίο θα φέρει τα πάνω κάτω. Θα αποκαλύψει την αλήθεια, πάρα πολύ σημαντικό, και εσείς με αυτή τη γνώση θα πάρετε πολύ σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή σας. Έχω την αίσθηση ότι είναι περισσότερο αισθηματικό, παιδιά. Πάμε να δούμε και την τρίτη ευλογία. Σούπερ! Εντάξει, καταπληκτικό άνοιγμα έχετε. Έχουμε και τον τρελό εδώ, καινούρια ξεκινήματα. Σίγουρα θα φύγετε οριστικά και αμετάκλητα από αυτές τις ενέργειες. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Ναι. Θα φύγετε τρέχοντας δηλαδή. Η ζωή σας πραγματικά θα αλλάξει 180 μοίρες. Η ζωή είναι μπροστά. Τα καλύτερα είναι μπροστά σας. Το 8 μπαστούνι σας βοηθάει πάρα πολύ και μάλιστα και πολύ σύντομα, να ξέρετε, γιατί είναι η μοναδική κάρτα στην Ταρό που ονομάζεται ταχύτητα και έχει εκπλήξεις, αναπάντεχες εξελίξεις. Το στοιχείο της έκπληξης από τη δεύτερη κάρτα και μετά, από τη δεύτερη ευλογία και μετά, είναι πολύ, πολύ έντονο στο άνοιγμά σας. Δηλαδή θα σας έρθουν πολύ ευχάριστες εκπλήξεις και ευχάριστες εξελίξεις. Και βέβαια και στην πρώτη εδώ, απλώς εδώ είναι λίγο πιο γιωμένη η κατάσταση, αν θέλετε. Εδώ έχουμε άλλη φλόγα, έχουμε φλόγα μάλλον. Έχουμε ενθουσιασμό, έχουμε πάθος. Θεωρώ λοιπόν ότι θα φύγετε από μία πολύ αρνητική κατάσταση που είστε, είτε κυριολεκτικά είτε συναισθηματικά εσείς μέσα σας. Θα ξυπνήσετε δηλαδή ένα πρωί και θα τραβήξετε ένα τεράστιο χ σε ό,τι σας πονά, σε ό,τι σας πληγώνει. Και θα φύγετε μπροστά με 1000 να κάνετε ένα υπέροχο καινούριο ξεκίνημα.
Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε να συνοψίσουμε και το δικό σας άνοιγμα. Κάτι σταθερό έρχεται. Πολύ, δηλαδή πραγματικά πάρα πολύ σταθερό. Είναι επαγγελματικό, είναι αισθηματικό, θα έχετε μια πρόταση γάμου, δεν ξέρω. Θα έχετε μία πολύ σημαντική κατοχύρωση επαγγελματική, γιατί ο αρχιερέας συνδέεται και με το δημόσιο, παιδιά, έτσι, με εργασίες στο δημόσιο. Κάτι πάντως που θα είναι πάρα πολύ σταθερό και θεμελιωμένο. Μια μεγάλη αλλαγή έρχεται στα αισθηματικά σας, τεράστια αλλαγή, η οποία θα σας αποκαλύψει και την αλήθεια. Θα φύγετε από το ροζ συννεφάκι που ίσως είστε. Ροζ, τι ροζ δηλαδή τώρα με αυτές εδώ τις κάρτες, δεν το λες και ροζ, αλλά εν πάση περιπτώσει, επειδή το ανέλησα νομίζω καταλαβαίνετε τι εννοώ, αλλάζουν τα πάντα στη ζωή σας, τα πάντα. Και αλλάζουν για το καλό, παιδιά, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και ο τρελός βέβαια με το 8 μπαστούνι μαζί, εντάξει. Τα πάντα όλα σας υπόσχεται, από ξεμπλοκάρισμα προσωπικό μέσα σας και πια να περάσετε σε μια πολύ δημιουργική καινούρια φάση ζωής και να διεκδικείτε αυτό που θέλετε. Μπορεί να είναι μια καινούρια γνωριμία, ένας κεραυνοβόλος έρωτας, μπορεί ένα μήνυμα να πάρετε, το οποίο θα τα φέρει όλα τα πάνω κάτω στη ζωή σας. Για το καλό όμως, είναι όλα τόσο πολύ θετικά και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.